Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε παρέα. Θέλω να κάνουμε μαζί ένα λαιμό εδώ, ο οποίος θα βγαίνει σε κουκούλα. Αλλά όταν λέμε κουκούλα εννοούμε χαλαρή κουκούλα, έτσι, όχι πάνω στο κεφάλι μας, έτσι λίγο πιο χαλαρή. Λοιπόν, αυτό είναι φτιαγμένο με αυτό εδώ το νήμα, το οποίο εμένα με ενθουσίασε όταν το πρωτοδούλεψα. Έχει έρθει σε 5 υπέροχα χρώματα, είναι αυτά. Εγώ προτίμησα αυτό για να φαίνεται λίγο καλύτερα στη κάμερα. Αλλιώς και τα άλλα είναι υπέροχα τα χρώματα του. Όλα. Και αυτό είναι πολύ ωραίο και αυτό το είδα φτιαγμένο και μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι λίγο πιο ήπιο. Το πορτοκαλί πάει με όλα. Τα χρώματα τα έχω διαλέξει ένα-ένα ώστε να μπορούμε να πιάσουμε όλα τα γούστα. Λοιπόν, αυτό πλέκεται με βελόνα νούμερο 7. Είναι λάστιχο 2-2. 2 καλές, 2 ανάποδες. Είναι φτιαγμένο με 72 πόντους, 72 πόντους στη βελόνα, και από εκεί και πάνω έχουμε συντηρήσει τους μπροστινούς, τους πόντους του λάστιχου, ώστε να μας κάθεται ωραία μπροστά, και το υπόλοιπο μετά είναι πλεγμένο με κάλτσα. Έτσι, μία βελόνα δηλαδή καλή, μία βελόνα ανάποδη. Λοιπόν, εγώ έχω σταματήσει εδώ ώστε να το ξεκινήσουμε παρέα, να μου το φτάσετε εδώ, γιατί το λάστιχο το έχω πλέξει τριφτό και θα σας το δείξω τώρα πώς θα το κάνουμε. Και μόλις φτάσετε εδώ, θα σας πω πώς το χωρίσαμε ακριβώς στη μέση και πώς θα πλέξουμε μετά αυτό εδώ το κομματάκι, συγκρατώντας όμως τους πρώτους πόντους λάστιχο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, αφήνουμε αυτό και πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε μαζί το γιακά μας. Λοιπόν, αν καταφέρω να το βγάλω από μέσα θα είναι ευχής έργων, που δεν πετυχαίνει πάντα, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Δεν νομίζω να βγει. Βγήκε. Εντάξει. Λοιπόν, να βρούμε την ακρούλα του και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε 72 πόντους, είπαμε έτσι. Λοιπόν, και θα σας πω μετά πόσο θα μου πλέξετε. Λοιπόν, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, βάλαμε τις 72 θηλιές και τώρα πάμε να πλέξουμε λάστιχο 2x2. Δηλαδή, η ούγια μας, τον πρώτο πόντο δεν θα τον πλέκουμε ποτέ, έτσι. 2 καλές. 2 ανάποδες. Λοιπόν, η διαφορά μας τώρα ποια είναι. Σε όλες τις υπόλοιπες καλές, σε όλες τις βελόνες, δεν θα τις πλέκουμε έτσι, θα τις πλέκουμε από πίσω, ώστε να μας βγει λίγο τσαχπίνικο το λάστιχο, στριφτό, έτσι. Οπότε έχουμε 2 καλές, 2 ανάποδες, 2 καλές, 2 ανάποδες. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα, δεν έχει κάτι άλλο. 2 καλές, αλλά από την πίσω πλευρά, έτσι. Είναι πολύ εύκολο το σχέδιο και μπορεί να το κάνουν και τελείως αρχάριες, έτσι. 2 ανάποδες. Αρκεί να ξέρουν να πλέκουν καλή και ανάποδη. 2 καλές από πίσω όμως. Πάντα είπαμε. 2 ανάποδες μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά μας, έτσι. Πάμε να γυρίσουμε τώρα εδώ. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε με ανάποδες, έτσι. Τον πρώτο πόντο ανάποδο άπλεκο. Πλέκουμε τον δεύτερο και μετά συνεχίζουμε να πλέκουμε καλούς αλλά στριφτούς. Από πίσω είπαμε, έτσι. Καταλάβατε τώρα πώς θα μου το κάνετε το λαστιχάκι. Είναι ένα λάστιχο απλό με τη διαφορά ότι τους καλούς τους πόντους θα μου τους παίρνετε από πίσω. Καμία άλλη διαφορά, έτσι. 2, 2, 2, 2. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε πριν προχωρήσουμε. Εάν προσέχετε, η καλή σειρά που βάλαμε τους πόντους είναι αυτή. Το βλέπετε πως είναι εδώ λοξές γραμμούλες. Αυτή είναι η καλή σειρά μας. Αυτή που βάλαμε τους πόντους. Εάν οι αρχάριοι μπερδεύονται, θα βάλουν ένα μάρκερ εδώ. Οπότε θα ξέρουμε ότι αυτή είναι η καλή μας σειρά. Γιατί αυτή εδώ είναι η ανάποδη. Οπότε η καλή μας σειρά ξεκινάει, να θυμάστε, με ανάποδους πόντους. Έτσι. Η καλή σειρά ξεκινάει με ανάποδους πόντους. Έτσι. Γιατί από εδώ βάλαμε τους πόντους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε τώρα λίγο.
Και να σας πω γιατί σας το λέω. Λοιπόν, όταν λοιπόν, συγγνώμη, από πίσω, όταν λοιπόν προχωρήσει το λάστιχο και φτάσουμε, θα το μετρήσουμε τώρα να δούμε ακριβώς σε ποιο ύψος πρέπει να φτάσουμε. Εκεί, λοιπόν. Πλέκουμε. 2-2 λάστιχο, η καλή μας πλευρά ξεκινάει με ανάποδους, έτσι τα είπαμε, και οι καλοί πόντοι πλέκονται από πίσω. Πάει αυτό. Ερχόμαστε εδώ τώρα, για να σας εξηγήσω τι έχει γίνει. Εδώ λοιπόν, όταν θέλουμε πλέον φτάνουμε σε ένα ύψος, εγώ περίπου το έφτασα στους 16 πόντους, έτσι, 16 πόντους λάστιχο. Όταν λοιπόν έφτασα στους 16 πόντους, είδα ποια πλευρά μου είναι η καλή πλευρά. Εδώ. Για να το δούμε καλά. Εκεί δεν θέλω να μου μπερδευτείτε, γι' αυτό το διευκρινίζουμε πολύ καλά. Λοιπόν, είπαμε ότι το σπαγκάκι είναι η καλή μας πλευρά. Έτσι, και ότι ξεκινάμε με ανάποδους. Βλέπετε, νάτι. Είναι η ανάποδη πόντη. Ξεκινάμε με ανάποδους. Τι κάνουμε λοιπόν? Μετράμε 36 πόντους. Και 36 πόντους γιατί μετράμε? Γιατί θα έχουμε ζευγάρια και θα είναι και ένα στο κέντρο μόνος του. Εντάξει, δηλαδή έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και από εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ζευγάρια καλές. Άρα είμαστε στο κέντρο ακριβώς. Και γιατί έχουμε έρθει στο κέντρο? Γιατί θέλουμε τον ένα πόντο από τους δύο αυτούς να τον συγκρατήσουμε για ούγια. Κοιτάξτε, βλέπετε εδώ, ο ένας πόντος από το ζευγάρι που θα χωρίσουμε θα το συγκρατήσουμε για ούγια. Και μετά απλώς εμείς θα κάνουμε δύο, δηλαδή θα συγκρατήσουμε άλλα 3 ζευγαράκια. Ανάποδη, καλή, ανάποδη. Οπότε σε αυτή τη βελόνα που είμαστε προς τα εδώ θα αρχίσουμε να πλέκουμε κανονικά ζέρσεϊ. Όταν τελειώσουμε το λάστιχο αρχίζουμε να πλέκουμε κανονικά καλή σειρά, όλο καλές. Μόλις όμως φτάσουμε στις δύο τελευταίες, δηλαδή καλή, ζευγάρι καλό, ζευγάρι ανάποδο, ζευγάρι καλό, έτσι, τότε πλέον θα αρχίσουμε το λάστιχό μας. Δηλαδή, βλέπετε, 2 καλές πριν το τέλος, αρχίζουμε το λάστιχό μας. Καλές, ανάποδη, καλή, ανάποδη και έχει μείνει και μία ούγια. Πλέον, αφού κάνουμε λοιπόν τις ανάποδές μας, θα έχουμε και ένα πόντο καλό, τον οποίο θα συγκρατήσουμε για ούγια. Αυτούς λοιπόν τους πόντους θα τους έχουμε μέχρι επάνω, ενώ θα πλέκουμε όλους τους πόντους με ζέρσεϊ, αυτούς τους πόντους θα τους συγκρατήσουμε μέχρι το τέλος της κουκούλας μας λάστιχο. Και αυτό θα γίνει γιατί να μας στέκεται ωραία μπροστά η κουκούλα, να μην καρουλιάζει προς τα μέσα, έτσι. Οπότε στην ουσία δηλαδή μόλις φτάσουμε 2 πριν το ποντοδείκτη μας, έτσι, παρόλο που αυτό είναι καλή. Αυτό συνεχίζει να είναι καλή. Παρόλα αυτά εμείς θα θυμόμαστε ότι 2 πριν αυτό ξεκινάμε το λάστιχό μας. Τώρα λοιπόν που τελειώσαμε το ένα κομμάτι και το φτάσαμε, γιατί μετά θέλει ένα χαλαρό κλείσιμο, τίποτα άλλο. Το έχουμε φτάσει στους 30 πόντους. Έτσι. Για να είναι η κουκούλα μας, είπαμε, χαλαρή, να μην κολλάει πάνω στο κεφάλι μας. Λοιπόν, 30 πόντους. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στην άλλη μεριά του πλεκτού μας, όπου θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, θα έχουμε μία καλή ούγια, 2 ανάποδες, 2 καλές, 2 ανάποδες και από εδώ και πέρα καλές. Γιατί θα κρατήσουμε αυτή καλή και όλες τις υπόλοιπες καλές. Το βλέπετε, θέλετε να το κάνουμε μαζί? Ένα λεπτό αυτό, για να το δούμε καλά-καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα να αρχίσουμε την αριστερή μας πλευρά. Πάμε, εδώ. Ο πρώτος πόντος το διπλώνουμε, λίγο αυτό το κρατάμε γιατί στην επιστροφή θα το δέσουμε. Κάνουμε τον πρώτο πόντο, ούγια. Έτσι. Λοιπόν, πιάνουμε το δεύτερο μας πόντο, είναι ανάποδος, το γυρίζουμε αυτό κάτω να το έχουμε για να το δέσουμε, έτσι. Και ανάποδος. 2 ανάποδοι λοιπόν είπαμε. Εδώ θέλουμε να έχουμε 2 ζευγαράκια καλούς. Ένα ζευγαράκι καλού. Όπας, δεν το πήραμε στα... Όχι, αυτό το πλέκουμε κανονικά. 2 ζευγαράκια καλούς, 2 ζευγαράκια ανάποδους.
και ακόμη έναν καλό. Από εδώ και πέρα λοιπόν τώρα, αφού κρατήσαμε τα 2 ζευγάρια του λάστιχου, εδώ, πάμε όλο με καλές. Είμαστε στην καλή πλευρά του προλεκτού και πλέκουμε όλο καλούς πόντους πλέον. Δηλαδή έχουμε ξεκινήσει ήδη την κάλτσα μας. Και συγκρατούμε μόνο τους πόντους που έχουμε χωρίσει στην αρχή τώρα. Όλο το μυστικό δηλαδή του γιακά αυτού με την χαλαρή κουκούλα δεν έχει καμία δυσκολία. Η μόνη δυσκολία είναι να μπορούμε να αναγνωρίσουμε τους πρώτους πόντους τους οποίους θα πρέπει να συγκρατήσουμε λάστιχο. Τίποτα άλλο δεν έχει. Μετά είναι ένα ράψιμο πίσω και πάνω και τελειώσαμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και την ανάποδη, να δέσουμε και να στερεώσουμε και το νήμα μας. Πάμε, ανάποδα. Όλα ανάποδες. Πρώτος άπλεκτος και πάμε όλα ανάποδες. Μόλις θα φτάσουμε στο λάστιχό μας, θα προσέξουμε τι θα κάνουμε τώρα, έτσι. Ωραία. Προχωράμε. Και αυτούς ανάποδους και αυτούς ανάποδους και αυτούς ανάποδους. Και πάμε τώρα, έχουμε συναντήσει το λαστιχάκι μας, το βλέπετε. Οπότε κάνουμε εδώ 2 καλές, 2 ανάποδους, 2 καλούς και έναν ανάποδο. Στην ανάποδη πλευρά τον βρίσκουμε ανάποδο που είναι η ούγια μας. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο δένουμε και το σπαγκάκι μας που έχουμε αφήσει για να το στερεώσουμε στο τελείωμα. Να μην μας φύγει. Εκεί τα αφήνουμε να το στερεώσουμε και πάμε να συνεχίσουμε. Ξεκινάμε τώρα λοιπόν με το λάστιχό μας. Λοιπόν. Πάμε. Μία καλή ούγια. Έτσι. 2 ανάποδες. 2 καλές. 2 ανάποδες. 2 καλές. Και πάμε όλο με καλές τώρα. Το βλέπετε. Έχουμε φτάσει στο σημείο που έχουμε την κάλτσα. Το ζέρσεϊ. Να το. Πάμε να κάνουμε και την ανάποδη σειρά μαζί για να καταλάβετε ακριβώς πώς θα ξεχωρίζετε το λάστιχο. Τώρα, εάν θέλετε, μπορείτε να περάσετε στη βελόνα, εδώ όταν φτάνετε στο λάστιχο, ένα μάρκερ. Αλλά δεν χρειάζεται γιατί φαίνονται οι πόντοι. Τους πλέκουμε όπως τους βρίσκουμε δηλαδή για να καταλάβετε. Αλλά για τους πιο αρχάριους δεν είναι κακό να βάλουν ένα μάρκερ στο σημείο που χωρίζει το πλεκτό από το λάστιχο. Λοιπόν, πάμε. Ανάποδες. Άπλεκτος. Όλο ανάποδες μέχρι το λάστιχο. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Βλέπετε, τελειώσαμε τις ανάποδες και εδώ μας έχουν έρθει οι καλές μας τώρα. Είναι το λαστιχό μας. Εδώ αν θέλετε μπορείτε να βάλετε, είπαμε, να περάσετε ένα μάρκερ. Λοιπόν, είναι 2 καλές, 2 ανάποδες, 2 καλές και μία ανάποδη, που στην καλή μεριά είναι η ούγια μας, έτσι. Αυτό λοιπόν, να το,
έχει ξεκινήσει πλέον και φαίνεται. Έχει ξεκινήσει και φαίνεται η από εδώ μας πλευρά. Αυτό είναι το πίσω του. Λοιπόν, να το. Και έχουμε λαστιχάκι εδώ, λαστιχάκι εκεί και όλο το υπόλοιπο είναι ζέρσεϊ. Αυτό θα μου το φτάσετε, είπαμε, στα 30 εκατοστά. Μόλις μου το φτάσετε στα 30 εκατοστά, θα ανοίξω, να το γυρίσουμε, να το ράψουμε πίσω και πάνω και η κουκούλα μας με τον ωραιότατο λαιμό μας θα είναι έτοιμη, έτσι. Λοιπόν, φτάστε με αυτό 30 εκατοστά και ξανανοίγω. Λοιπόν, τελειώσαμε και το δεύτερο κομμάτι μας. Το έχω κλείσει εδώ. Είναι έτοιμο και το δεύτερο. Λοιπόν, επειδή εγώ είμαι λίγο ψυχαναγκαστική, μέτρησα τις σειρές. Είναι 52 από εδώ και πάνω. Είναι 52 σειρές για να έρθουν ακριβώς το ίδιο. Μέτρησα όλες τις σειρές από εδώ για να κάνω ακριβώς το ίδιο από εκεί. Γιατί το μάτι ξεγελάει πάντα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να πούμε «Α, εντάξει, το ένα μανίκι είναι ίδιο με το άλλο, γιατί έτσι μας φαίνεται». Ποτέ δεν είναι ίδιο. Αν δεν μετρήσουμε τις σειρές, όσοι έχουμε υπομονή να τις μετρήσουμε, δεν θα βγει ποτέ το ίδιο. Λοιπόν, είναι 52 σειρές και 52 σειρές. Είναι έτοιμο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το γυρνάμε από την ανάποδη. Εδώ το κόψα κοντούλι γιατί δεν το χρειάζομαι αυτό. Ενώ αυτό το άφησα πολύ μακρύ, γιατί όπως θα το γυρίσουμε τώρα, έτσι, και θα αρχίσουμε να το ράβουμε, θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την κλωστή χωρίς να κάνουμε κόμπο, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε τις καρφιτσούλες μας και να βάζουμε, όπα, πέσαν όλες έξω, δεν πειράζει, και να βάζουμε καρφιτσούλες. Που τελειώνει το λάστιχο εδώ, όπου τελειώνει το λάστιχο θα το βάλουμε ακριβώς το ίδιο σημείο, εκεί. Ωραία. Πάμε να βάλουμε και λίγο πιο εκεί, βάλουμε ένα στο τέλος για να ξέρουμε πού βρισκόμαστε, να μην μας φύγει καθόλου. Εκεί. Και στα ενδιάμεσα. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς θα κρούλα θα το ράψουμε, οπότε δεν θα έχουμε πρόβλημα. Φτάνει. Ωραία. Πάμε και από εδώ. Να βάλουμε μερικές. Να βάλουμε και μία εδώ για να πάρουμε τα ίσα του. Εκεί. Και μερικές εδώ για να το ράψουμε. Ωραία. Βάζουμε και ένα εδώ. Και ένα εδώ και τελειώσαμε. Και πάμε τώρα να ράψουμε αυτό εδώ το κομμάτι, έτσι. Το κόψουμε λίγο εδώ στην άκρη. Ωραία. Παίρνουμε τη μαλλιοβελόνα μας με τη σιλικονίτσα μας, που είναι πολύ χρήσιμη. Και αρχίσουμε. Μπορεί να είναι λίγο μεγάλη κλωστή, αλλά δεν θέλω να κάνω κόμπο, έτσι. Αφήστε τη κι εσείς αρκετά μεγάλη. Και πάμε εδώ τώρα. Πιάνουμε τον πρώτο πόντο από εδώ. Αυτόν. Για να το στερεώσουμε. Και πάμε τώρα προσεκτικά εδώ δίπλα. Και αρχίζουμε να κάνουμε πίσω βελονιά πολύ προσεκτικά άκρη-άκρη. Αφού φάμε, προσέξτε, τις σούγες θέλουμε να τις αφήσουμε μέσα, γιατί αν δεν τις αφήσουμε μέσα, θα κάνει από πάνω μια γραμμούλα, που εμείς δεν τη θέλουμε αυτή, έτσι. Οπότε πάμε κάτω από τις σούγες. Και ράβουμε ακριβώς κάτω από την ούγια. Επειδή η κλωστή μας είναι πολύ μακριά, θα πρέπει να τραβάμε λιγάκι, και πάει λέγοντας. Εκεί, κάτω από αυτό.
Εκεί. Τραβάμε λίγο. Κοιτάμε, να μην μας κάνει εδώ, ξέρετε, να ξεβγαίνει. Ωραία είναι, εντάξει, πάμε. Και πάμε τώρα, πάλι, αφήνουμε τον πρώτο πόντο αυτό και πάμε από κάτω και ράβουμε πίσω βελονιά. Εκεί. Ωραία. Και στη γωνίτσα μας κανονικά. Έτσι πισωβελονιά όλο θέλει, όλο. Μέχρι να φτάσουμε στο λάστιχο. Κάτω-κάτω. Μόλις φτάσουμε στο λάστιχο κάτω-κάτω, θα το κάνουμε αλλιώς. Γιατί συνήθως στο λάστιχο δεν το κάνουμε πισωβελονιά, για να φαίνεται ωραιότερο. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στο λάστιχο, έτσι θα μου πάτε, μέχρι κάτω. Και μόλις φτάσουμε στο λάστιχο, θα ανοίξω εγώ να σας δείξω μετά πώς θα ράψουμε και το λαστιχάκι. Εντάξει? Λοιπόν, το ράψαμε εδώ, το ράψαμε και εδώ και τώρα πάμε να ράψουμε το λαστιχάκι. Το λαστιχάκι, επειδή θα είναι πίσω στο σβέρκο και δεν θέλουμε να είναι χοντρό, θα το ράψουμε έτσι, ένα με ένα. Εκεί, έτσι. Προσεκτικά, ένα με ένα, για να μην είναι χοντρό πίσω στο σβερκάκο μας, έτσι. Εκεί, να βγάλουμε και την καρφιτσούλα. Είναι πολύ ωραίο δωράκι. Πραγματικά. Παρόλο που λένε ότι δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κάποια στιγμή θα κάνει, δεν μπορεί. Είναι ό,τι πρέπει. Και για αυτούς που κάνουν αποδράσεις βέβαια, έξω από την Αθήνα. Βάζουμε και αυτό εδώ. Το κρατάμε. Το βάλουμε και αυτό μέσα για να το κόψουμε μετά. Άλλη μία. Το περνάμε και αυτό λίγο έτσι. Τέλος. Τέλος. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Να βγάλουμε και τον ποντοδείκτη, δεν το χρειαζόμαστε τώρα. Και είναι αυτό. Δεν είναι υπέροχη. Αυτό είναι. Αυτή είναι η κουκούλα μας και ο γιακάς μας. Λοιπόν, θέλετε να πάω να το βάλω να το δούμε πάνω μου λίγο? Πάω λοιπόν, κλείνω, πάω, το φοράω και σας το δείχνω για να το δείτε και πάνω μου. Ο γιακάς μας είναι έτοιμος. Κοιτάτε τι ωραίο που είναι, δεν είναι πολύ όμορφος? Κοιτάτε. Και όποιος θέλει βάζει και μια φούντα εδώ, Εγώ ήθελα έτσι πιο σκέτο να είναι. Δεν είναι πολύ όμορφος? Λοιπόν, πάω λίγο να τον βάλω και λίγο διαφορετικά να τον δείτε και επανέρχομαι. Λοιπόν, το φόρεσα και για τα πολλά κρύα, τα πολλά χιόνια. Κοιτάξτε, τον γύρισα από μέσα και τον ανέβασα επάνω. Το βλέπετε πώς γίνεται? Κοιτάξτε, τσακ, και φτάνει μέχρι εδώ. Αν θέλετε, καλύπτει και το στόμα, αλλά δεν θέλω γιατί φορά το κραγιόν. Λοιπόν, βλέπετε τι ωραίο που είναι? Είναι πολυμορφικός γιακάς αυτός. Και κουκουλίτσα τέλεια, έτσι. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βιντεάκι μου,
Όπως ξέρετε πάντα, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Στείλτε μου και πολλά μηνυματάκια, γιατί τα διαβάζω και μου αρέσουν πάρα πολύ. Στείλτε μου και τα δικά σας κομμάτια, αυτά που φτιάχνουμε παρέα. Θέλω να τα βλέπω κι εγώ. Δηλαδή στα μηνύματα στέλνετε μου και κάνει μια φωτογραφία από αυτά που φτιάχνετε, έτσι. Αυτά που φτιάχνουμε παρέα δηλαδή. Λοιπόν, όλα τα υλικά ξέρετε ότι υπάρχουν στο site μας, pleximoraψimokentima.gr. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά.